στην 8η Μάδοξη. Μεγάλη χαρά για μένα και για εσάς, φαντάζομαι. Βαστάχη, η μοναξιά μου μέσα. Μικρή πατρίδα η σιωπή, στην απεραντοσύνη που έχει στο στίχο όρια βαρμένα η ευθύνη. Δυο κλειδονιές, το σ' αγαπώ, μια πόρτα το μαράζει, η αντοχή περγαμηνή που ο χρόνος τη διαβάζει. Τέτοιες γλυκόπιωτες χαρές, στις σκέψεις στο ποτήρι, κινήσανε τη σερμαγιά στο σημερινό χατήρι. Ντρέτες, στρατιές τες μίξανε του νότου το στραλίκι, που ορίζει τα περάσματα, στη μουστική στην κήτη. Ψηλό βουνό σε αυτή τη γη η μερακλειδοσύνη, στον ασκιανότσι την πρεπιά του της τσιμέρας δίνει. Οι λέξεις, τα χωριά του νου με συνετές αράδες και 15 σύλλαβες χτίζουν εκατονάδες. Σπιθιές που λογαριάζουν την ογρασιά στις τείχους, λευκά αποτυπώματα από δακρυσμένους τείχους. Όνειρα, δίχως αύριο, στάχτες του παραπόνου, παθιές στη στράτα της φυγής, αγγίγματα του πόνου. Στις 4 ορίζοντες κήπους βαστούν οι δυόσμοι, που φανερώνουν τις ευωδιές κάτι κρυμμένοι κόσμοι. Σε αυτό το μαγικό χαλί που σήμερα πετούμε, κοπιάσετε. Στην ένατη Μάζοξη να βρεθούμε. Και του χρόνου. Χαίρομαι που και για φέτος ξανασβήνουμε εδώ πέρα. Ευχαριστούμε πολύ τον Βασίλη και τον Νίκο και τον Νίκο τον Τζερτζιλάκη που μας μαζεύει κάθε χρονιά. Γυρίζει ο χρόνος σαν τροχός και αχτίνες δουηθήλοι που σμίγουμε κάθε χρονιά στο Τζαγκαρό Βασίλη. Έκαναμε το έθιμο και ακολουθούν και άλλοι και οι στιγμές μοναδικές γι' αυτό όλοι λένε χαλάλι. Και λαχταρούμε πώς και πώς να έρθει αυτή η μέρα που η Μαντινάδα επίσημα έχει την πάνω χέρα. Οργανοπαίχτες, τυπουργοί και μαντιναδολόγοι, φίλοι γνωστοί, η μέρα αυτή ούλους μας ευνόγει. Ο κάθε εις ξεχωριστά βάνει ένα πετραδάκι και μεγαλώνει όρεξεμα και το παρεάκι. Όλοι μαζί ας δώσουμε τα χέρια να πιαστούμε και στα ανοιχτά από την κρίση αυτή γρήγορα θα βγούμε. Το μυστικό είναι η υπομονή και η ελπίδα πως θα αλλάξει τούτο το χάλι που όλους μας πάει να μας ρημάξει. Χαμογελάτε, πίνετε, γλεντάτε κι όπου βγάλει. Κι όλοι θα βγούμε νικητές του αύριο την πάλι. Μη χάνετε το θάρρος σας, η παράδοση αξίζει. Ζηλεύουν έτσι Κρήτης μας που ανθρωπιά μυρίζει. Στου Βολανάκι το χωριό ήρθα να δώσω γνώρα. Μα Βολανάκι δεν θωρώ και πέρασε η ώρα. Ο Βολανάκης, πρέπει να σας πω, ραδιοφωνικός παραγωγός και στιχουργός του χωριού, το σπίτι του από κάτω, είναι δάσκαλος και στη Μαντινάδα και στις ραδιοφωνικές παραγωγές και εγώ είμαι υποχρεωμένος να το αναφέρομαι και βρέθηκα δίπλα από το σπίτι του. Έμαθα πως σε πιάσατε, λέει, έναν λαγό στο τέλει